ένα κουτί προφύλαξης που σώζει ζωές. Χωρίς αυτό, ο Έλβις από τον Μπουρουντί ίσως να μην ζούσε. Οι γονείς του τον έδιωξαν από το σπίτι όταν ήταν 20 ετών, όταν εκείνος τους ανακοίνωσε ότι ήταν ομοφυλόφιλος. Ο Έλβις ζούσε στους δρόμους και κατάφερε να προστατεύσει τον εαυτό του από τον ιό HIV μέσα από αυτά τα εργαλεία προφύλαξης, τα οποία διανέμονται δωρεάν από την Global Fund. Αυτό όμως δεν συμβαίνει με όλους. Οι περισσότεροι από τους ομοφυλόφιλους, οι οποίοι μιλάνε ανοιχτά για τις επιλογές τους, πολλές φορές δεν γίνονται αποδεκτοί από τους δικούς τους. Μένουν στο δρόμο, χωρίς λεφτά. Αυτά τα κουτιά με τα προφυλακτικά μπορούν να τους βοηθήσουν σε μια δύσκολη στιγμή, ώστε να μην κολλήσουν τον ιό όπως εγώ. Οι μεγαλύτεροι δωρητές είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Μεγάλη Βρετανία, η Γαλλία, η Γερμανία, η Ιαπωνία και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Το μεγαλύτερο ποσοστό των χορηγιών πηγαίνει στην υποσαχάρη Αφρική. Τα τελευταία 8 χρόνια το ποσοστό των ασθενών που μολύνθηκαν από τον ιό HIV και μπόρεσαν να έχουν πρόσβαση σε θεραπείες αυξήθηκε κατά 22%, φτάνοντας το 62% των ασθενών. Στις χώρες στις οποίες επενδύει το Global Fund, η θνησιμότητα από τον HIV και το AIDS έπεσε στο 56%. Η θεραπεία είναι πλέον διαθέσιμη ακόμη και στις πιο απομακρυσμένες περιοχές του πλανήτη, εκεί όπου τα συστήματα υγείας υπολειτουργούν ή δεν υπάρχουν καθόλου. Η τιμή για αυτές τις θεραπείες είναι υποδιαπραγμάτευση με τους φαρμακοβιομηχάνους από το 2002. Το κόστος για ένα χρόνο όμως έπεσε από τα $10,000 στα 69. Οι ανισότητες εξακολουθούν να υπάρχουν. Οι γυναίκες που έχουν προσβληθεί από τον ιό είναι διπλάσιες από τους άνδρες. Ανάμεσά τους και η Σίντι. Όταν ήμουν άρρωστη, πήγα στο νοσοκομείο και μόλις είπα ότι ήμουν εθισμένη στα ναρκωτικά, μου είπαν: «Είστε άρρωστοι. Δεν μπορείτε να πάρετε θεραπεία όμως. Δεν θέλουν καν να σας αγγίξουν». Κάποιοι δεν έχουν καθόλου ανθρώπινη προσέγγιση. Πόσοι όμως άνθρωποι έχουν πρόσβαση σε αυτό το σωτήριο πακέτο, είναι ενδεικτικό ότι τον τελευταίο μόνο χρόνο 1,7 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν προσληφθεί από τον ιό.